όπως και στην παράταση θα λήξει 2-2, αλλά δούμε όμως την εξέλιξή του. Κάκαρης το ελεύθερο χτύπημα, Τσόγκας, Κατιανός, Στέκας. Περνάει, κρατάει την μπάλα, θα κάνει τη σέντρα και ο Κάκαρης μπλοκάρει το σουτ του Κατσικά. Καραμιχαηλίδης για τον Αιωλικό και πλάγια η μπάλα. Ένα φάουλ έχουν κερδίσει τώρα οι παίκτες του Αιωλικού. Επαναλαμβάνουμε, το παιχνίδι ήταν για το ποια από τις δύο ομάδες, ή η Νίκη ή ο Αιωλικός, θα έμενε στη Β' Εθνική και ποια θα υποβιβαζόταν στην τρίτη εθνική κατηγορία. Ο Μέγας τώρα σε μια προσπάθειά του περνάει, κάνει τη σέντρα πίσω, δεν είναι κανείς συμπαίκτης του εκεί, διώχνει ο Τσόγκας, κοιτός κεφαλιά, πάλι Τσόγκας, βγαίνει μπροστά ο Ράμος. Άσχημη μπαλιά, Ματζουράνης και αυτός με τη σειρά του άσχημη μπαλιά, λάθη εφυλαθών, Κατσικάς. Βουζένης χάνει την μπάλα, Μέγας για τον Φωταρέλη. Πάντα Φωταρέλης, μια μπαλιά για τον Καραμιχαηλίδη, κόβεται ο τελευταίος από τον Τζόγκα, όπως είπαμε ήταν